Σε αυτό το βίντεο θα μοιραστώ μαζί σου 3 απλούς τρόπους. Θα σε βοηθήσουν να μάθεις να βάζεις όρια στους άλλους ανθρώπους. Θα μάθεις να λες επιτέλους και όχι μόνο ναι. Θα πάψεις να είσαι το καλό παιδί. Μείνε μέχρι το τέλος αυτό το βίντεο, γιατί έχω να μοιραστώ μαζί σου ένα πολύ ωραίο δώρο. Γεια σου! Είμαι η Τζορτζιάνα. Είμαι σύμβουλος προσωπικής και επαγγελματικής ενδυνάμωσης και βοηθώ ελληνόφωνες γυναίκες ανά τον κόσμο να βρουν το δικό τους μονοπάτι προς την πληρότητα και την ευτυχία. Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο του Find Your Way. Αν θέλεις και εσύ να μην χάσεις κανένα νέο επεισόδιο, κάνε εγγραφή στο κανάλι και κλικ στο καμπανάκι. Τα όρια είναι μια πρόκληση που όλοι οι άνθρωποι πάνω κάτω πέφτουμε σε αυτή την παγίδα και δυστυχώς δυσκολευόμαστε να θέτουμε συχνά στους δικούς μας ανθρώπους. Ειδικά στους ανθρώπους που αγαπάμε, στους φίλους μας, στην οικογένεια, στο σύντροφο. Πέφτουμε στην παγίδα να λέμε πάντα ναι, να θεωρούμε πως πρέπει να είμαστε συνεχώς το καλό παιδί και να κάνουμε πάντα αυτό που μας ζητάνε οι άλλοι. Το αποτέλεσμα, εμείς να πνιγόμαστε, να μην είμαστε καλά και να είναι πάντα καλά οι άλλοι. Σήμερα θα μοιραστώ τους 3 τρόπους μαζί σου για να μάθεις και εσύ να λες όχι και να θέτεις τα όρια σου. Πάμε να δούμε μαζί τον πρώτο τρόπο. Αν θέλεις πραγματικά να μάθεις να βάζεις όρια στους άλλους ανθρώπους, ειδικά όταν νιώθεις ότι συνεχώς σου ζητάνε πράγματα, συνεχώς τους λες ναι και συνεχώς νιώθεις να εκμεταλλεύονται το γεγονός ότι τους λες ναι, αλλά και την αγάπη που τους έχεις, αυτό που σου προτείνω να κάνεις είναι να βάλεις προτεραιότητες. Είναι πολύ σημαντικό να σκεφτείς την κάθε περίοδο της ζωής σου, τι είναι σημαντικό τη συγκεκριμένη περίοδο, τι είναι επίγον να γίνει για εσένα τη συγκεκριμένη περίοδο. Και μόνο έτσι μετά θα κρίνεις εσύ αν όντως υπάρχει χρόνος να γίνει αυτό που σου ζητάνε. Στην κάθε περίοδο έχουμε διαφορετικά πράγματα. Στην κάθε περίοδο έχουμε διαφορετικά πράγματα που είναι προτεραιότητα. Για παράδειγμα, αν είναι μια πιεστική περίοδος για σένα και έχεις αναλάβει πολλά project και πρέπει να βγουν όλα αυτά εις πέρας και έχεις και deadlines και είναι περιορισμένος ο χρόνος κτλ. Και έρχεται κάποιος άνθρωπος και σου ζητάει κάτι, εσύ μετακρίνεις τι είναι πιο σημαντικό εκείνη την ώρα και πιο επίγον. Τα project που τρέχουν ή η αγκαρία που για παράδειγμα μπορεί να σου ζητήσει η μητέρα σου, ο φίλος σου ή ο σύντροφός σου. Αναλόγως μετά, αντίστοιχα μάλλον, περνάς το μήνυμα στον άλλον άνθρωπο του για μένα αυτή την περίοδο είναι σημαντικό, τα project μου, η δουλειά μου και αυτά που έχω να κάνω. Όταν βρω το χρόνο ή όταν είμαι πιο free κτλ., θα κάνω αυτό που μου ζητάς. Δεν είναι καθόλου εγωιστικό να βάζουμε προτεραιότητα εμάς, τη δουλειά μας, για παράδειγμα, τους στόχους μας και αυτά που θέλουμε την κάθε περίοδο να πετύχουμε. Για να το καταλάβεις αυτό περισσότερο, μπορείς να σκεφτείς την ώρα που ένας άνθρωπος σου ζητάει κάτι και θεωρεί ότι αυτό που σου ζητάει είναι επίγον ή είναι σημαντικό, εκείνη την ώρα και αυτός ο άνθρωπος βάζει προτεραιότητα το δικό του εαυτό. Δεν βάζει εσένα. Άρα αντίστοιχα, γιατί να μην κάνεις και εσύ το ίδιο. Πάμε να δούμε το δεύτερο τρόπο. Εδώ έχω να σου προτείνω να δουλέψεις με τον εαυτό σου. Αυτογνωσία. Είναι πολύ σημαντικό για να μπορέσουμε να μάθουμε να βάζουμε όρια στους άλλους ανθρώπους και να μάθουμε επιτέλους να λέμε όχι, να δουλέψουμε με τον εαυτό μας. Να δούμε δηλαδή γιατί λέμε πάντα ναι σε έναν άνθρωπο. Λέμε για παράδειγμα στη μητέρα μας, στους φίλους μας ή στον σύντροφό μας ναι γιατί τον αγαπάμε ή γιατί θέλουμε την αποδοχή του. Πολλές φορές πέφτουμε στην παγίδα να κάνουμε συνεχώς πράγματα που μας ζητάνε οι άλλοι άνθρωποι γιατί αποζητάμε την αποδοχή, θέλουμε να είμαστε αραστοί στον άλλον άνθρωπο και θεωρούμε ότι έτσι θα μας αγαπάει περισσότερο, ότι έτσι θα μείνει δίπλα μας και άμα του πούμε κάποια στιγμή όχι σε κάτι, θα μας χωρίσει, δεν θα μας θέλει άλλο, δεν θα μας αγαπάει και θα μας βγάλει από τη ζωή του. Αυτό για μένα προσωπικά είναι μύθος. Εάν εξηγείς στον άλλον άνθρωπο πάρα πολύ ευγενικά και ωραία ότι στη συγκεκριμένη φάση της ζωής σου κάτι άλλο είναι προτεραιότητα για σένα και ότι αυτό που σου ζητάει θα το κάνεις σε έναν δεύτερο χρόνο, αργότερα και μπορείς να πεις και συγκεκριμένα πότε μπορείς να το κάνεις, τότε θα λάβει το σωστό μήνυμα και έτσι δεν θα σε πιέσει, δεν θα πιεστείς κι εσύ και δεν θα νιώθεις ότι αν τυχόν δεν δεχτείς αυτό που σου ζητάει, θα σε διαγράψει από τη ζωή του. Καλό θα ήταν κάτι αντίστοιχο και μια τέτοια στάση ζωής να μάθουμε ακόμα και στα παιδιά μας. Δηλαδή και τα παιδιά πολλές φορές μπορεί να ζητάνε πάρα πολλά πράγματα, αλλά μπορεί να μην είναι η συγκεκριμένη στιγμή που πρέπει να γίνει. Αυτό το περνάμε ένα πολύ ωραίο μήνυμα και έτσι αντίστοιχα και τα ίδια τα παιδιά, όταν εμείς βάζουμε όρια στα παιδιά, θα μπορούν να βάζουν αργότερα όρια και στους άλλους ανθρώπους που έχουν γύρω τους. Πριν πάμε και στο τρίτο τρόπο και το τελευταίο τρόπο, θέλω να μου γράψεις κάτω στα σχόλια πόσο εύκολο για σένα είναι να βάζεις όρια στους άλλους ανθρώπους. Γράψε μου κάτω στα σχόλια. Πάμε να δούμε και το τρίτο τρόπο. Στο τρίτο τρόπο, αυτό που έχω να σου προτείνω στην ουσία είναι να κάνεις μια συγκεκριμένη άσκηση που περιλαμβάνει με κάποιο τρόπο και τους άλλους 2 τρόπους. Αυτό λοιπόν που σου προτείνω εδώ πέρα είναι το εξής. Όταν κάποιος άνθρωπος σου ζητάει κάτι, στην ουσία αυτό που κάνεις είναι να του λες ναι, οπότε να πας να κάνεις αυτό που σου ζητάει. Την ίδια στιγμή ακριβώς λες όχι σε κάτι άλλο. Όπως είπαμε και στο πρώτο τρόπο, δηλαδή λες όχι σε μια άλλη σου προτεραιότητα.
Αυτό που θέλω να κάνεις είναι να πάρεις ένα χαρτί και όταν σου ζητήσει κάποιος κάτι να γράψεις ναι στη συγκεκριμένη αγκαρία για παράδειγμα και ακριβώς δίπλα όχι σε τι θα, στην ουσία λες όχι. Δηλαδή, αν δεν κάνεις τη συγκεκριμένη αγκαρία, τι θα έκανες εκείνη τη στιγμή? Για παράδειγμα, θα έκανες κινήσεις και θα δούλευες πάνω στο project που λέγαμε, πάνω στην επιχείρησή σου, πάνω στην ανάπτυξη επιχείρησή σου. Θέλω αυτό να το γράψεις, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα δεις σε τι λες όχι. Συνήθως δεν το συνειδητοποιούμε, αρχίζουμε και λέμε ναι σε όλους, θεωρούμε ότι είμαστε και το καλό παιδί, είναι όλοι ευχαριστημένοι και τελικά μένουν πίσω τα δικά μας πράγματα. Οι προτεραιότητες που λέγαμε στο πρώτο βήμα. Την ίδια στιγμή που πας να γράψεις αυτό ακριβώς που σου λέω, μπορείς αντίστοιχα να σκεφτείς και το δεύτερο τρόπο. Και να σκεφτείς γιατί λέω ναι στη συγκεκριμένη αγκαρία, στο συγκεκριμένο άνθρωπο που μου ζητάει κάτι. Λέω ναι γιατί τον αγαπάω ή μήπως γιατί θέλω την αποδοχή του. Με αυτή την άσκηση στην ουσία θα συμπεριλάβεις και τα δύο προηγούμενα βήματα που σου έχω ήδη αναλύσει. Άρα, χαρτί και μολύβι, ναι σε αυτό που μου ζητάνε, σε τι λέω όχι εκείνη την ώρα, τι θα έκανα αν δεν κάνω τη συγκεκριμένη αγκαρία. Με αυτόν τον τρόπο θα δεις και εσύ πραγματικά ποιοι στόχοι σου μένουν πίσω όταν μονίμως λες ναι στους άλλους ανθρώπους και όταν δεν βάζεις όρια στους ανθρώπους που έχεις γύρω σου. Αν θέλεις τώρα να έχεις συνεχώς ισορροπία στη ζωή σου και σε όλους τους τομείς της ζωής σου, έχω να σου προτείνω να κατεβάσεις το πρακτικό οδηγό που θα βρεις εδώ, θα το βρεις στην περιγραφή και είναι ο πρακτικός οδηγός, καινούριος πρακτικός οδηγός, 5 βήματα για να πετύχεις την απόλυτη ισορροπία στη ζωή σου. Πραγματικά θα έχεις συγκεκριμένα βήματα που θα σε βοηθήσουν να έχεις ισορροπία και γενικότερα στη ζωή σου, αλλά και σε όλους τους τομείς που είναι σημαντικοί για εσένα. Εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like, μοιράσου το και με έναν άνθρωπο ή με παραπάνω ανθρώπους που ξέρεις ότι μπορεί να τους αρέσει ή μπορεί να το έχουν ανάγκη και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να θυμάσαι πως όλα είναι δυνατά και καλή συνέχεια. Γεια σου!